Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Είμαστε αδερφοί Μαλιόρα, είμαι ο Γιώργος. Και εγώ Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπρικιου. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Εκτός από τις ψισταριές Άμπρικιου, δημιουργήσαμε και το κανάλι Grill Philosophy και σε συνεργασία πάντα με το φίλο μας τον Γιώργο τον Καραγιάννη, που είναι και συνέτερος στην εταιρεία Grill Philosophy, θα σας παρουσιάσουμε σήμερα μια πολύ καλή συνταγή, πρωτότυπη, λαιμός πρόβιος σε πουγγί, ψημένος στο ξυλόφουρνο. Κομμένος σε κομματάκια, όχι πολλά, αλλά ουσιαστικά. Καρύκευση όπως δεν έχετε ξανακάνει ποτέ, για υπέροχη γεύση. Έτσι. Λοιπόν, Πάω για τα τσιπουράκια. τα τσιπουράκια, Ναι. μάλλον θα τα τυλίξουμε πρώτα και μετά, να τα βάλουμε εδώ. Όχι, μην κοφτρόλεξ τώρα. Καλά, τι μας έτασε τώρα. Λοιπόν, γιατί θα ανάψαμε και το φούρνο πριν από λίγο. Θα ψήσουμε στους καινούριους φούρνους Φοντάνα, τους οποίους τους αντιπροσωπεύουμε στην Ελλάδα κατά αποκλειστικότητα, και θα σας δείξουμε πώς λειτουργούν αυτά τα έπιπλα, θα έλεγα, φούρνοι, με ωραίο design για σύγχρονα σπίτια. Αλλά το ψήσιμο με ξύλα, ψήσιμο με ξύλα. Λοιπόν, πας λίγο να κάνεις τα τσιπουράκια, ώσπου να το καρικεύσω εγώ και σε λίγο και ερχόμαστε Πάω μετά για να τα τα μυζεράκια, παιδιά. Λοιπόν, όπως βλέπετε, είμαστε σε ένα καινούριο χώρο, ο οποίος τώρα διαμορφώνεται. Του λείπουν ακόμα ράφια, έχει τις ατέλειές του, αλλά εμείς θέλαμε σήμερα να γυρίσουμε βίντεο, δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα. Στο επόμενο γύρισμα που θα έχουμε εδώ θα είναι ολοκληρωμένο. Και πάμε λοιπόν να σας πω τι θα κάνουμε. Αυτά εδώ πέρα τα κομμάτια όλα είναι περίπου 1,5 κιλό, 1650 γραμμάρια. Για αυτά λοιπόν τα κομμάτια θα χρειαστούμε 45 γραμμάρια μείγμα καρικευμάτων Grill Philosophy για πρόβατο αρνί κατσίκι. Και απλά δεν θα κάνουμε μαρινάδα, απλά θα τα καρικεύσουμε. Προσθέτουμε το μπαχαρικό μας, το οποίο μοσχομυρίζει γύρω από κάθε κομμάτι, από όλες τις πλευρές, ανάλογα την ένταση που θέλετε στο κρέας, στη γεύση. Ρίχνετε και το μπαχαρικό, το οποίο μπορεί να πάει από 30 γραμμάρια το κιλό μέχρι και 40. Αλλά και για πιο ήπια γεύση το μειώνεται ακόμα πιο πολύ. Όχι κάτω όμως από 25. Τα ανακατεύουμε να πιάσει κρούστα παντού εξωτερικά. Τα συγκεντρώνουμε εδώ και τα περιχύνουμε με 40 περίπου ml εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Εδώ πάει το ελαιόλαδο. Γιατί δεν θα το εκθέσουμε σε μεγάλη θερμοκρασία, αυτή τη θερμοκρασία δηλαδή που εκπέμπουν τα κάρβουνα, αλλά θα είναι μέσα στο πουγγί. Και ο τρόπος που μαγειρεύουμε αυτό το κρέας θα χρειαστεί και τα αρώματα που έχει το ελαιόλαδο. Σε αυτή τη φάση είπαμε, χρησιμοποιούμε τις λιπαρές ουσίες ανάλογα με το πώς θα ψήσουμε ή θα μαγειρέψουμε. Δεν θέλει πολλή ώρα μαρινάρισμα, ίσα που να πλύνω τα χέρια για να βοηθήσω λίγο τον Ανδρέα, ίσα που ο Ανδρέας να φτιάξει 2-3 πιατάκια με ζεδάκια και έχουμε και το χρόνο ώσπου να πυρώσει ο φούρνος μας. Πολύ ωραία. Βλέπετε έχει μαλακώσει πάρα πολύ, παρόλο που δεν χρησιμοποιήσαμε νερό. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι να κάνουμε τα πουγγιά μας. Θα βάλουμε 3 κομμάτια κρέας. Καλό είναι να βάζουμε και με λίπος και χωρίς λίπος. Σημαντικό είναι όταν έχει κόκαλο και είναι κοφτερό, όπως εδώ πέρα, να μην το βάζουμε απ' έξω ή κάτω για να μην σκιστεί η λαδόκολλα. Το βάζουμε στη μέσα μεριά. Είναι μια λαδόκολλα μεγάλη, διπλωμένη στα 4, δηλαδή τετραπλή. Θα βοηθήσω λίγο. Βάζουμε το σκηνάκι έτσι, διπλωμένο. Τώρα.
Με ένα ψαλιδάκι, καλό είναι να το κόψεις αυτό, γιατί πολλές φορές παίρνει και φωτιά αν έχει πολύ μεγάλη θερμοκρασία μέσα ο φούρνος. Λοιπόν, τι να σας κάνει τώρα αυτό, Θα φάμε από δυο. από δυο. Εντάξει. Και με ένα πληρωτό μαχαιράκι μπορούμε να κόψουμε την πάνω μεριά. Έτοιμο. Πάμε για άλλο. Κοιτάξτε να είναι και με όμορφες σημερινές, μην έχουμε παρεξηγήσεις. Σκόρδο, που πας χωρίς σκόρδο. Το πρόβατο θέλει σκορδάκι, παιδιά. Εμείς βάλαμε 2 σκελίδες μεγαλούτσικες και παραπάνω να βάλετε το τσικόνι. Και με τον ίδιο τρόπο φτιάξτε όλα τα πουγγιά. Εμείς θα κάνουμε 4. Ίσα ίσα για να πάρουμε ένα καλό μεζέ και να πιούμε μια παγωμένη μπύρα. Λοιπόν, η θερμοκρασία είχε φτάσει στους 300 βαθμούς. Τώρα το αφήσαμε και έπεσε και είναι περίπου στους 270. Αφήνουμε τη θράκα μέσα και φουρνίζουμε στην απέναντι πλευρά. Κλείνουμε και εδώ το τάπερ, να μην μας φέρει η θερμότητα έξω και το αφήνουμε να σιγομαγειρευτεί για 2,5 ίσως και 3 ώρες. Λοιπόν, ένα κεράσο. Τόσο χρόνος παραπάνω. Εξαιρετικό τσιπουράκι, μόνο ποικιλιακό και βιολογικό. Γεια μας. Στην υγεία μας. Στην υγεία σας Στην και υγεία καλώς σας, παιδιά. Εδώ κάτι. Τζάνα ραγού, με τυράκι τριμμένο. Και διπλάσιο τυράκι να είχε. Πω. Τι γεύση είναι αυτή. Καυτερό. Με προσοχή τα καυτερά. Είναι κάποιοι που τους αρέσουν πάρα πολύ. Εμένα με ζουρίζουν. Μάλλον συντακρίζουν. Καλό είναι, δεν είναι και πολύ. Είχα προετοιμαστεί και πιο πολύ. Βγάλαμε τα κάρβουνα από μέσα. Δεν θέλαμε τόσο πολύ μεγάλη θερμοκρασία. Γιατί θέλουμε αργό μαγείρεμα. Η θερμοκρασία μας τώρα είναι στους 200 βαθμούς. Θα έχουμε καμιά ωρίτσα μέσα. Τα τσιπουράκια μας. Αλλά έβαλες λίγα μεζιδάκια για τόση ώρα. Εξαγώ κι άλλο μετά. Έχεις και καβάντζα. Βέβαια. Λοιπόν, να τη γεια μας. Άντε βέβαια. Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά, με καλή παρέα. Σε λίγο η συνέχεια για να δούμε τα μεζιδάκια πώς έγιναν. Θα το βάλεις στο... μην το κόψεις. Λοιπόν, δεν περίμενε. Ώσπου να κόψω τα σκοινιά το βάλει χέρι. Θα τα μαζέψουμε. Να με δοκιμάσουμε πώς είναι, πώς δεν ξέρω, δεν είναι καλό. Άλλη δικαιολογία δεν έχει. Θέλω που δω τώρα να χαιρετίζουμε τα παιδιά. Αυτός το έφαγε το δίπλα του. Δεν δικαιούσε άλλο. Καλό ήταν. Από δυο είπαμε. Καλό ήταν. Ωραίο. Τι έφυγε μου πάει. Μα να πω. Εγώ δεν δοκίμασα παιδιά. Τώρα θα δοκιμάσω. Α, και πώς το έφαγε. Πω. Πολύ μαλακό. Γυαλιό. Απίστευτες φυγές. Πήρες το πουγγί με τα περισσότερα κόκαλα. Ένα παρεξηγημένο κομμάτι κρέατος που όσοι βέβαια ξέρουν τι αξία έχει, είναι πεντανόστιμο. Και ειδικά έτσι όπως είναι ψημένο, ψήστε το στην ηλεκτρική σας κουζίνα σε πουγγάκια, όπως είναι εδώ πέρα. Ξεκινήστε στους 200 βαθμούς προθερμασμένο, μετά από μία ώρα κατεβείτε στους 160 και ψήστε για άλλη 1,5 ώρα. Θα γίνει λουκούμι. Εδώ, έτσι. Εδώ βέβαια, αν θέλετε πιο δυνατή γεύση,
μπόλικο αλατάκι, με λίγη ρίγανη. 3 προς 1 εδώ, δηλαδή 3 αλάτι, 3 μέρη αλατιού, ένα ρίγανη. Μουτεράκι είσαι, παιδί. Δικό μου πυρίζα. Και το δικό σου εδώ ήταν. Τι είναι, τ' άλλο. Λοιπόν, να, εδώ, φάρει και κανένα ψαχνό. Α, Το κόκαλα. Α, μπράβο. Ριτσινούλα, Μμμ. δροσερή. Εντάξει, και το κόκαλο έχει την αξία του, αλλά Αυτό είναι άλλο πράγμα. αυτό είναι άλλο πράγμα. Λοιπόν, Άντε, γεια πάμε, μας. γεια μας. Στην υγεία σας, Γεια παιδιά. σας, παιδιά. Να ανοίξω ακόμα ένα, χωρίς να το χαλάσω, για να βγάλω τα κομμάτια έξω. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε δουλειά για να ξεκοκαλίσουμε και τα υπόλοιπα κρεατάκια. Λοιπόν, σας χαιρετούμε, καλά ψησίματα και πάντα με καλή παρέα. Καλά ψησίματα, με καλή παρέα πάντα. Στην υγεία σας. Γεια μας. Γεια μας.